Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης για όσους δεν με ξέρετε και στη σημερινή μας εκπομπή θα μιλήσουμε σχετικά με την μούμια του Αγαμέμνονα, η Μεγάλη Ανατροπή. Θα το καταλάβετε στο τέλος του βίντεο για ποιο λόγο λέω η Μεγάλη Ανατροπή, οπότε μείνετε μαζί μου για να απολαύσετε αυτό το άκρος ενδιαφέρον βίντεο σχετικά με την Αρχαία Ελλάδα. Και μιας και μιλάω για Αρχαία Ελλάδα, όσοι ενδιαφέρεστε για Αρχαία Ελλάδα, την ελληνική ιστορία, την ελληνική γλώσσα και την ελληνική μυθολογία, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουμπί του like για να ξέρει ο αλγόριθμος ποια βίντεο σας αρέσουν, ώστε να μπορεί να τα προωθεί και να μπορείτε να τα βλέπετε και να τα απολαμβάνετε. Σημερινή δημοσκόπηση του καναλιού και όσοι συνδεθείτε στην εκπομπή, η οποία θα είναι σήμερα αρκετά μεγάλη, μπορείτε να ψηφίσετε. Γνωρίζατε ότι είχε ανακαλυφθεί μούμια στις Μυκήνες? Γνωρίζατε ότι είχε ανακαλυφθεί μούμια στις Μυκήνες? Μέχρι στιγμής υπάρχουν 61 ψήφοι. Ναι απαντάει το 31%, όχι το 69%, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που θα μπορέσουν περισσότερα άτομα να μάθουν για αυτό το απίστευτο έβριμα που είχε κάνει ο Χάινριχ Σλίμαν ή αλλιώς Ερίκος Σλίμαν στις Μυκήνες. Τώρα, από τι θα αποτελείται η σημερινή εκπομπή? Θα αποτελείται από ένα προήμιο όπου θα πούμε δύο πράγματα, δεν θα κουράσω πολύ, σχετικά με το τι ήταν οι Μυκήνες και ποιοι ήταν οι Μυκηναίοι. Στην δεύτερη φάση θα πούμε για την μούμια του Αγαμέμνονα από το περιοδικό Ηχόρ, το οποίο είναι ένα σπάνιο τεύχος που τυχαία έχω στα χέρια μου. Είναι μόλις το δεύτερο που είχε κυκλοφορήσει εκείνη την εποχή, Οκτώβριος του 2000, δηλαδή ήταν το δεύτερο τεύχος του Ηχόρ που είχε κυκλοφορήσει, Οκτώβριος του 2000, επαναλαμβάνω, από τα πρώτα τεύχη του περιοδικού, και νομίζω πως το είχα αγοράσει τυχαία από ένα παλαιοβιβλιοπωλείο κάπου στην Αθήνα, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Λοιπόν, και η τρίτη φάση της εκπομπής θα έχει να κάνει με το τι πιστεύω εγώ, αλλά και τα ελληνικά hoaxes, τα οποία σήμερα θα είναι το δεκανίκι μου. Νομίζω ότι έκαναν μια πάρα πολύ καλή δουλειά τα ελληνικά hoaxes. Υπάρχει μάλιστα ένα άρθρο το οποίο το υπογράφει ο Σπύρος Αυγερινόπουλος, ο οποίος είναι αρθογράφος, ερευνητής, και συγχαρητήρια και μπράβο του. Λοιπόν, ο οποίος θα είναι λοιπόν το τρίτο μέρος της σημερινής εκπομπής και φυσικά και η δική μου γνώμη που θα πέσει στο τραπέζι, γιατί έχω να σας μεταφέρω πάρα πολλά χρήσιμα πράγματα. Τώρα, όπως σας είπα και πριν, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, παιδιά, κάντε εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για βίντεο σχετικά με την Αρχαία Ελλάδα. Κοινοποιήστε την σημερινή εκπομπή σε όποιον πιστεύετε ότι θα του άρεσε, και όπως σας είπα και πριν, κάντε like αν σας αρέσουν βίντεο σχετικά με την αρχαία ελληνική ιστορία και μυθολογία. Πάμε λοιπόν να τα πάρουμε ένα-ένα, να δούμε αρχικά ποιες είναι οι Μυκήνες, τι είναι οι Μυκήνες. Θα πούμε δύο λόγια για να μην κουράσω και στη συνέχεια θα περάσουμε και στην μούμια του Αγαμέμνονα. Λοιπόν, 16 Νοεμβρίου του 1876, ούτε λίγο ούτε πολύ, σχεδόν 150 χρόνια πριν, μας κορόιδευαν κάποιοι ότι δεν υπάρχουν Μυκηναίοι, ότι ο Όμηρος έλεγε φαντασιώσεις. Κι όμως, εκείνη ακριβώς την εποχή, ο Χάινριχ Σλίμαν στέλνει τηλεγράφημα στον βασιλιά Γεώργιο, τον πρώτο, και του λέει, μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έκανε έτσι, έκανε ερασιτεχνικές αρχαιολογικές ανασκαφές, και γράφει: αντίκρισα το πρόσωπο του Αγαμέμνονα. Βρήκα εντός των τάφων μεγάλους θησαυρούς αρχαϊκών αντικειμένων εκ καθαρού χρυσού. Μιλάμε για τρομερό φιλέλληνα. Τρομερό φιλέλληνα. Και είχε μέσα του το δαιμόνιο της ανασκαφής, να ψάξω, να βρω, να κάνω, να ράνω, αλλά μιλάμε για τρομερό φιλέλληνα, έτσι. Και συνεχίζει: οι θησαυροί αυτοί αρκούν και μόνον να γεμίσουν ένα μεγάλο μουσείον που θα είναι το αξιολογότερο του κόσμου και το οποίον ανά τους αιώνας θα ελκύει εις Ελλάδαν χιλιάδας ξένους από όλα τα χώρας. Υπογραφή Ερίκος Σλίμαν.
Τώρα, βρήκε, αν θυμόσαστε καλά, μία χρυσή μάσκα. Αυτή η μάσκα έχει χαρακτηριστεί ως η μάσκα του Αγαμέμνονα. Εσφαλμένα. Γιατί τελικά αυτή η μάσκα ανήκει σε έναν νεκρό ο οποίος έζησε 300 χρόνια πριν από τον Μέγα Αλέξανδρο. Αυτή η μάσκα χρονολογήθηκε γύρω στο 1550 με 1500 π.Χ. Άρα αποκλείεται να ανήκει στον Αγαμέμνονα. Τουλάχιστον σύμφωνα με τις μαρτυρίες του Όμηρου, ο οποίος έλεγε ότι εντάξει, ούτε λίγο ούτε πολύ με κάποιους νορμάλ υπολογισμούς που έχουν γίνει, ότι ο Τροικός πόλεμος πρέπει κάπου να γίνει στο 1300 με 1200 π.Χ. Κάπου εκεί μέσα. Άντε και λίγο πιο πριν. Γιατί ο Τσικριτζής λέει ίσως 1340. Έκανε κάποιους υπολογισμούς. Όπως και να έχει, αυτή η μάσκα είναι τουλάχιστον, επαναλαμβάνω, 200 με 300 χρόνια αρχαιότερη από τον Αγαμέμνονα, οπότε αποκλείεται να ανήκει σε αυτόν. Ανήκει λοιπόν σε κάποιον άλλο βασιλιά. Απεικονίζει κάποιον άλλο βασιλιά. Το ποιος είναι, δυστυχώς, είναι κάτι το οποίο δεν θα μπορέσουμε, δυστυχώς, παραλαμβάνω, να το μάθουμε ποτέ. Εντάξει, συνεχίζουμε. Το πρόσωπο εκείνο που είχε αντικρίσει ο Σλίμαν, γράφει λοιπόν ένα άρθρο, δεν ανήκε τελικά στον Αγαμέμνο, αλλά σε έναν βασιλιά των Μικηνών που έζησε 300 χρόνια πριν από εκείνον. Η χρυσή του μάσκα όμως έγινε ένα, αυτό που έδειξα πιο πριν, από τα πιο αναγνωρίσιμα ευρήματα της παγκόσμιας αρχαιολογικής ανασκαφής. Το παλάτι βρέθηκε μαζί με τις υπόγειες δεξαμενές που το τροφοδοτούσαν με νερό 3.000 χρόνια πριν αποκτήσει τρεχούμενο νερό κάθε σπίτι της Αθήνας. Εδώ να πούμε ότι το ίδιο ακριβώς έπαιζε και στην Κρήτη των Μινωητών, στα παλάτια φυσικά έτσι που είχαν εκεί οι Μινωίτες, στη Κνωσό, στη Φεστό και όχι μόνο, νομίζω και στη Ζόμινθο έχουν κάνει τρομερές ανακαλύψεις οι αρχαιολόγοι. Άλλο επίπεδο πολιτισμού που δεν το είχαν όχι μόνο οι Αθηναίοι μέχρι πριν από λίγα χρόνια, ούτε οι Γάλλοι το 1900, έτσι, το 1800. Δίπλα στο παλάτι βρέθηκαν οι θωλωτοί τάφοι, οι οποίοι ήταν τόσο επιβλητικοί που στην είσοδό τους κάθε φορά που κοντοστέκεσαι διστάζεις λίγο να μπεις μέσα. Για να μπεις μέσα, συγγνώμη. Για ποιο λόγο? Γιατί το ύψος είναι μέχρι 13,5 μέτρα. Ενώ για να κάνεις μέσα μια κυκλική βόλτα στο εσωτερικό θα πρέπει να διανύσεις σχεδόν 15 μέτρα. Η διάμετρος είναι περίπου 14,6 μέτρα, παιδιά. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Η πολύχρηση πόλη του Ατρέα και των γιών του, Αγαμέμνονα και Μενέλαου, παίρνουν από ένα άρθρο, και όλων των Μικηναίων βασιλιάδων που έζησαν πριν από αυτούς είναι χτισμένοι ανάμεσα σε δύο λόφους. Ακούστε πώς τους έχουν ονομάσει, εσφαλμένα βέβαια, γιατί αυτές οι ονομασίες είναι μεταγενέστερες και δείχνει το ποιοι είχαν επικρατήσει αργότερα. Είναι λοιπόν χτισμένοι ανάμεσα σε δύο λόφους του προφήτη Ηλία και την Σάρα. Στα 805 μέτρα του προφήτη Ηλία και η Σάρα στα 660 μέτρα. Όπως ξέρουμε, οι Μικηναίοι δεν είχαν ούτε Ισαΐες, ούτε Σάρες, ούτε Μάρες, ούτε Άρες, ούτε Κουκουνάρες. Εντάξει, αυτά έγιναν επειδή επικράτησε αργότερα ο χριστιανισμός και είμαι σίγουρος ότι αυτοί οι λόφοι πρέπει να έφεραν, αν όχι πελασγικά, άλλα αρχαία ελληνικά ονόματα. Το πρώτο πράγμα που βλέπουν οι περισσότεροι επισκέπτες στις Μικήνες είναι οι δύο θωλωτοί τάφοι του ταφικού κύκλου Β, οι οποίοι είναι δύο εντυπωσιακοί τάφοι και έχουν πάρει και τα χαϊδευτικά ονόματα της Κλιτεμνίστρας και του Αίγιστου, αν και δεν είμαστε επισήμως βέβαιοι ότι εδώ ήταν θαμμένη η σύζυγος του Αγαμέμνονα και ο εραστής της. Όπως ξέρετε, όσο έλειπε ο Αγαμέμνονας, έτσι, στον Τροικό πόλεμο, υποτίθεται ότι η Κλιτεμνίστρα έγινε ζευγάρι με τον Αίγιστο και
στη συνέχεια υποτίθεται ότι όταν επέστρεψε ο Αγαμέμνονας αυτοί τον δολοφόνησαν και μετά πήρε εκδίκηση ο γιος του Αγαμέμνονα, ο οποίος σκότωσε και τους δύο. Εντάξει, αυτή είναι μια μικρή εισαγωγή που ήθελα να κάνω, έτσι, για να μπείτε λίγο στο πνεύμα εκείνης της εποχής, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη συνέχεια με τα ευρήματα που είχαν γίνει την εποχή του Σλίμαν. Πάμε λοιπόν να δούμε με οδηγό τον Ευάγγελο Μπεξή και το άρθρο που είχε γράψει τον Οκτώβριο του 2000 στο Ιχόρ, και στη συνέχεια θα περάσουμε και στη γνώμη μου αλλά και στη γνώμη που έχει ο Αυγερνόπουλος από τα ελληνικά hoaxes. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ήταν αυτό το έβριμα που είχε κάνει ο Σλίμαν και για ποιο λόγο είχε ταράξει τόσο πολύ τον αρχαιολογικό κόσμο και τι απέγινε και πού βρίσκεται σήμερα. Πάμε να κάνουμε λίγο τη σημείωση του λεπτού για να μπορέσω να σας βάλω κεφάλαια μετά. 11 και 25. Πάμε παιδιά. Όταν ξεκίνησε η ανασκαφή στον ταφικό κύκλο Α, τον χώρο κάλυπτε χώμα σε ύψος 9,5 μέτρων, 9,5. Σε αυτό το παχύ στρώμα επιχώσεων υπήρχαν ανακατεμένα οστά από προηγούμενες ταφές, κόκαλα ζώων και πολλά σπασμένα κομμάτια από αγγεία όπως όστρακα. Είναι γνωστό ότι οι αρχαίοι, ειδικά οι βασιλιάδες, ήθελαν να θάβονται όχι απλά με τις πανοπλίες τους και με το χρυσό τους, έτσι, γιατί υποτίθεται πως τα έπαιρναν μαζί στην επόμενη ζωή. Πολλές φορές έπαιρναν μαζί και τους δούλους τους και τους υπηρέτες και τα ζώα τους, όπως π.χ. άλογα. Έτσι, έχουν βρεθεί σε πάρα πολλά σημεία ανά τον κόσμο παρόμοια ταφικά έθιμα. Νομίζω πως το είχαν και οι σκύθες αυτό. Κάτω από αυτόν τον όγκο χωμάτων επιτέλους φάνηκαν οι κάθετοι λακκοειδείς τάφοι. Φανταστείτε τώρα ο Σλίμαν έκσταση που πρέπει να ένιωθε όταν έβλεπε πως το όνειρό του να βρει αυτά που έγραφε ο Όμηρος πραγματοποιείται. Ήταν σε έκσταση ο άνθρωπος. Λοιπόν, φανήκαν οι κάθετοι λακκοειδείς τάφοι για τους οποίους μιλάμε σήμερα με τόσο θαυμασμό. Οι τάφοι έχουν διαστάσεις 3 με 3,5 μέτρα επί 4,5 με 6,40 μέτρα. 3 με 3,5 επί 4,5 με 6,40 και βάθος που έφτανε και τα 4 μέτρα. Μέσα σε αυτούς τους 6 συνολικά τάφους βρέθηκαν 19 σκελετοί, εκ των οποίων 8 ανήκουν σε άνδρες, 9 σε γυναίκες και 2 σε μικρά παιδιά. Τώρα, βλέπετε ότι 1800 φεύγα και ο τάφος, τουλάχιστον από όσο μαρτυρεί ο Σλίμαν, είναι ασύλλητος. Αποκλείεται να τον είχαν συλλήσει τον τάφο διάφοροι τυμβορύχοι και να μην είχαν πάρει τον χρυσό. Έτσι. Η πιο σημαντική όμως νεκρή, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, ήταν ο νεκρός του τάφου 5, ο καλούμενος από τον Σλίμαν Αγαμέμνονας. Η έκπληξη ήταν τεράστια όταν, σηκώνοντας την γνωστή πλέον χρυσή προσωπίδα, δηλαδή αυτό που σας έδειξα πιο πριν, έτσι, να το ξαναδείξω άλλη μια φορά, σήκωσε λοιπόν ο Σλίμαν αυτό εδώ, έτσι, το απομάκρυνε και ανακάλυψαν ότι ο νεκρός ήταν ταριχευμένος, δηλαδή μούμια. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό? Έχει τεράστια σημασία ότι κάτω από αυτήν την επιβλητική χρυσή και πάρα πολύ όμορφα διακοσμημένη και δημιουργημένη μάσκα υπήρχε ένα σώμα το οποίο ήταν ταριχευμένο. Πρόκειται για μια, γνώμη μου, για τον ελληνικό χώρο, αν όντως ισχύει,
κοσμοϊστορική ανακάλυψη. Και δεν ξέρω μερικοί αν ασχολείστε ή όχι με την αρχαιολογία. Ελπίζω να μπουν και κάποιοι αρχαιολόγοι να δουν το βίντεο και να μου πούν τη γνώμη τους. Αλλά πρόκειται για μια απίστευτη κοσμοϊστορική ανακάλυψη. Γιατί? Αν ισχύει, έτσι. Θα δούμε αν ισχύει ή όχι στο τέλος. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν τα ρήχευαν. Δεν τα ρήχευαν. Οι αρχαίοι Έλληνες ή χρησιμοποιούσαν την πυρά ή χρησιμοποιούσαν ένα ύφασμα με το οποίο απλά κάλυπταν τον νεκρό. Όταν λοιπόν αποφάσιζαν να μην τον κάψουν, γιατί διαφορετικοί τόποι είχαν διαφορετικά έθιμα. Τώρα, στο μέλλον θα κάνω μία εκπομπή σχετικά με την μοναδική μούμια, που έχει βρεθεί, που πιστεύετε, εδώ στην Ελλάδα, αλλά όχι στις Μυκήνες. Οπότε κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι και να περιμένετε και εκείνο το βίντεο, γιατί αυτή η ανακάλυψη είναι μοναδική, η οποία είναι, θα το πω και αυτό, πολύ μεταγενέστερη από την εποχή του Αγαμέμνονα, αιώνες μετά, και είναι η μοναδική στην Ελλάδα, δεν υπάρχει αλλού. Που είναι, θα το πούμε στο μέλλον. Επαναλαμβάνω όμως ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν τα ρήχευαν τους νεκρούς τους. Και αν θα πρέπει να γίνετε όλοι σας λίγο πιο σκεπτικοί και να καθίσετε να απορρίσετε, ναι, έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Γιατί? Γιατί είναι πάρα πολύ παράξενο σαν έβριμα. Από τη μία έχουμε, θέλω λίγο να εξηγήσω τη σκέψη μου, από τη μία έχουμε την χρυσή μάσκα του Αγαμέμνονα και από κάτω έχουμε ένα ταριχευμένο σώμα. Ναι, αλλά οι Μυκηναίοι δεν ταριχευαν σώματα. Ποιος είναι ο νεκρός? Ο νεκρός είναι καταρχάς Έλληνας. Επαναλαμβάνω, ξέρω ότι είναι λίγο δύσπεπτα όλα αυτά και φαντάζομαι ότι πολλοί θα πρέπει να δείτε το βίντεο δεύτερη φορά για να κατανοήσετε το τι συμβαίνει τώρα εδώ πέρα. Ο νεκρός μήπως δεν ήταν Έλληνας? Από την άλλη όμως, για ποιο λόγο να επιτρέψουν να φορέσει τη χρυσή μάσκα ενός πολεμιστή που πολύ πιθανόν ήταν Μυκηναίος? Πολύ παράξενο. Γι' αυτό σας είπα ότι το σημερινό το βίντεο θα είναι η πλήρης ανατροπή, γιατί θα πούμε πράγματα που δεν κολλάνε. Και πιστέψτε με, ούτε και εγώ έχω όλες τις απαντήσεις. Έχω κάποιες ερωτήσεις οι οποίες με σμπρώχνουν σε άλλες ερωτήσεις, αλλά τις απαντήσεις δεν τις έχω ούτε και εγώ στο 100%. Λοιπόν, ποιοι τα ρήχευαν? Εδώ είναι που παθαίνουμε κοκομπλόκο. Γιατί αν ισχύει ότι κάτω από το προσωπείο το χρυσό αυτό υπήρχε μούμια, θα πρέπει να πάμε στην αμέσως επόμενη λογική απάντηση. Ποιοι τα ρήχευαν τους νεκρούς τους? Οι Αιγύπτιοι, οι οποίοι είναι γείτονές μας, είναι ακριβώς από κάτω. Οι Ίνκας, οι Μάγιας, και από όσο έχω διαβάσει, οι άλλοι που φιγουράρουν είναι οι Κινέζοι. Ναι, έχουν βρεθεί και στην Κίνα πυραμίδες και εκεί υπάρχουν. Αφήστε τώρα το τι λένε. Δεν τα λένε αυτά στην τηλεόραση. Έχουν βρεθεί και εκεί ταριχευμένοι βασιλιάδες. Οπότε έχουμε Κίνα, Αίγυπτος, Ίνκας και Μάγιας. Αυτοί είναι οι 4, από όσο ξέρω, λαοί οι οποίοι ταρίχευαν τους νεκρούς τους. Τώρα, υπάρχει περίπτωση να είναι κάποιος
άλλος εκεί, βασιλικής καταγωγής από την Αίγυπτο. Ο Φίλιππος το πιάσε ήδη. Ίσως έθαψαν κανέναν γόνο βασιλικής καταγωγής από Αίγυπτο. Μπορεί να είχε πάει στις Μυκήνες για να σπουδάσει. Μπορεί επίσης να πρόκειται για κάποιον ιερό γάμο ανάμεσα στους Μυκηναίους και στους Αιγύπτιους. Και να ήθελε η βασιλοπούλα, γιατί θα σας μπερδέψω λιγάκι σήμερα. Δεν είναι τόσο απλές οι απαντήσεις. Και θα καταλάβετε για ποιο λόγο έβαλα και αυτήν τη φωτογραφία για φόντο. Παιδιά, το ξέρω, θα είναι μεγάλο το βίντεο, θα είναι μεγάλο. Επίσης, όσοι μπήκατε, θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας να μου πείτε και να ψηφίσετε αν γνωρίζατε ότι είχε ανακαλυφθεί μούμια στις Μυκήνες. Περιμένω με ενδιαφέρον την απάντησή σας. Θα μπορούσε να είναι μια βασιλοπούλα Αιγύπτια. Γιατί όμως? Γιατί οι Αιγύπτιοι δεν τα πήγαιναν καλά με τη θάλασσα. Καθόλου καλά. Βαρκούλες, βάρκες για να πλέουν στον Νείλο είχαν. Να τους έβγαζε στους Αιγύπτιους έξω στον ωκεανό, ούτε καν. Δεν έπαιζε. Δεν έπαιζε. Στη Μεσόγειο μπορεί με το ζόρι. Να πήγαν όμως οι Μυκηναίοι εκεί και να είχαν συνάψει εμπορικές, πολεμικές και όχι μόνο σχέσεις και άλλων ειδών σχέσεις με τους Αιγύπτιους, είναι πολύ πιθανόν. Γεια σου Σταύρο. Και για ποιο λόγο σας κάνω τώρα όλον αυτόν τον πρόλογο? Σας είπα θέλει σήμερα πολύ κουράγιο εκπομπή. Σας κάνω αυτόν τον πρόλογο για να σας προετοιμάσω για το τέλος. Γιατί αυτό που θα αποκαλυφθεί στο τέλος θα είναι άκρος ενδιαφέρον. Έτσι. Τώρα, κάτι ακόμα. Είπαμε ότι υπάρχει ενδεχόμενο, επειδή τα ρίχευαν οι Αιγύπτιοι τους νεκρούς τους, να είναι το σώμα ενός Αιγύπτιου, μιας Αιγύπτιας βασιλοπούλας. Κάτι. Σωστά. Μην αποκλείσουμε όμως εντελώς και τους άλλους από τον απέναντι ωκεανό. Από την απέναντι ήπειρο, συγγνώμη. Αυτούς που βρίσκονται πέραν του ωκεανού. Γιατί το βλέπετε το κτίσμα αυτό τώρα στις οθόνες σας? Το βλέπετε? Παρόμοια κτίσματα υπάρχουν και εκεί. Μόνο εκεί. Παρόμοια με αυτό βέβαια υπάρχουν και στην Ουκρανία και στη Ρωσία. Τα Κουργκάν. Τα ξέρετε. The Royal Kurgan. Και εκεί. Αλλά παρόμοια έτσι με το τρίγωνο και την θύρα την τεράστια υπάρχουν και εκεί. Στους Ίνκας και στους Μάγιας. Μόνο αυτό? Όχι. Τι ακόμα έχουμε κοινό με αυτούς? Την ηλιολατρεία. Τι ακόμα έχουμε κοινό με αυτούς? Τα μεγαλειθικά τείχη. Όπως βλέπετε στην οθόνη σας, δείτε δεξιά κάτω το πόσο μεγάλος είναι ο λίθος. Έτσι. Οι Μυκήνες, πολύ πιθανόν, υπογλώσσια, οι Μυκήνες πολύ πιθανόν να είχαν χτιστεί προκατακλυσμιαία από κάποιους. Ναι. Και να πήγαν μετά, αργότερα, οι Μυκηναίοι και να έχτισαν, τα αποκαλώ εγώ, τα δικά τους τουβλάκια. Γιατί οι Μυκηναίοι τον 15ο αιώνα π.Χ., υπάρχουν γι' αυτό που σας μιλάω τώρα αποδείξεις, έχτιζαν με τουβλάκια. Αυτά που προϋπήρχαν της άφιξης των Μυκηναίων, όπως και στο Περού, είναι τεράστια. Ξέρετε τι σημαίνει η λέξη τεράστια? Είναι ογκοδέστατα. Έχουν ίσως και δεκαπλάσιο όγκο και βάρος από αυτά που χρησιμοποίησαν οι Μυκηναίοι προκειμένου να φτιάξουν κάποια δικά τους πράγματα στις Μυκήνες.
Οπότε καταλαβαίνετε, γίνεται ένας χαμός. Θα συνεχίσω γιατί δεν θα τελειώσουμε με αυτή την ιστορία, είναι ατελείωτη. Όπως βλέπετε, η προϊστορία με τα μεγαλειθικά είναι ατελείωτη. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Λέγαμε ότι ήταν η έκπληξη του Σλίμαν τεράστια όταν, σηκώνοντας την χρυσή μάσκα, βρήκε ότι υπήρχε μία ταριχευμένη μούμια. Αξίζει δε τον κόπο να παραθέσουμε το απόσπασμα όπου ο ίδιος ο Σλίμαν αφηγείται το περιστατικό ανέβρεσης του νεκρού. Αυτό το απόσπασμα που θα σας διαβάσω τώρα είναι από το ημερολόγιο του ίδιου του Χάινριχ Σλίμαν. Πάμε να δούμε τι λέει. Το στρογγυλό πρόσωπο με όλη την σάρκα είχε διατηρηθεί θαυμάσια κάτω από την βαριά χρυσή προσωπίδα. Λοιπόν, να σας την δείξω κιόλας. Τη μούμια είναι αυτή εδώ, παιδιά. Για όσους δεν την έχετε δει, είναι μια ελαιογραφία. Το τι ακριβώς είναι και πώς είναι θα το δούμε στην συνέχεια. Μισό λίγο να δω αν μπορέσω να σας την κάνω λίγο πιο... όχι, πιο εμφανίσιμη, να τη βλέπετε καλύτερα. Οκ, έτσι. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η περίφημη μούμια την οποία ζωγράφισε κάποιος, έτσι, κάνοντας μια ελαιογραφία. Να δούμε λοιπόν τι λέει. Το στρογγυλό πρόσωπο με όλη του την σάρκα είχε διατηρηθεί θαυμάσια κάτω από την βαριά χρυσή προσωπίδα. Δεν υπήρχε ούτε ίχνος από τα μαλλιά, αλλά τα δύο μάτια διακρίνονταν τέλεια, όπως και το στόμα, το οποίο λόγω του τεραστίου βάρους που είχε δεχτεί ήταν διάπλατα ανοιχτό, αποκαλύπτοντας 32 όμορφα δόντια. Όλοι οι γιατροί που ήλθαν να δουν τον νεκρό συμπέραναν από τα δόντια ότι ο άντρας πρέπει να είχε πεθάνει στη νεαρή ηλικία των 35 ετών. Αυτό θα το δούμε και σε λίγο με τα ελληνικά hoaxes τι λένε. Αλλά τι λέει τώρα εδώ ο Σλίμαν? Κατάλαβαν ότι πρόκειται για άντρα. Εντάξει, 32 δόντια μπόρεσαν και καταμέτρησαν και συμπέραναν. Τώρα πώς το συμπέραναν θα το δούμε σε λίγο και στα hoaxes που κάνουν ακριβώς την ίδια ερώτηση, ότι είχε πεθάνει 35 ετών. Η μύτη είχε τελείως εξαφανιστεί. Με σχόλιο του αργότερα σε ανακοίνωσή του στον ελληνικό τύπο δηλώνει: καλησπέρα παιδιά σε όσους έχετε συνδεθεί, βλέπω ότι μου γράφετε στο live chat, να ξέρετε, δεν σας αγνοώ, εννοείται, απλά όπως βλέπετε η παρουσίαση είναι πάρα πολύ μακροσκελής, πολύ μεγάλη, οπότε καλησπέρα και πάλι σε όλους. Χαίρομαι που είστε μαζί μου. Ο νεκρός ανταποκρίνεται πλήρως στην εικόνα που εδώ και πολύ καιρό είχε πλάσει η φαντασία μου για τον πανίσχυρο Αγαμέμνονα. Βλέπετε, ήθελε πάρα πολύ να τον βρει. Έτσι, ήθελε να τον βρει. Είχε αυτήν την εσωτερική φωτιά, τη φλόγα, την τρέλα να τον βρει. Τελικά τι βρήκε? Θα το δούμε μετά. Τα νέα ταξιδεύουν γρήγορα, ο κόσμος ενθουσιάζεται, βρέθηκε ο νεκρός Αγαμέμνονας, ο θρυλικός βασιλιάς των Μικηνών. Ξεσπάει ένα κύμα ενθουσιασμού, το οποίο σαρώνει την Ελλάδα μπροστά στην τρομακτική ανακάλυψη, αλλά πολύ γρήγορα και ολόκληρο τον κόσμο. Χιλιάδες άνθρωποι σειραίουν στις Μικήνες για να δουν το θαύμα. Παρόλα αυτά όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Ας μην ξεχνάμε πως βρισκόμαστε ακόμα στις αρχές της αρχαιολογικής έρευνας, λέει ο Βαγγέλης ο Μπεξής. Πώς θα συντηρήσουμε την μούμια του βασιλιά που μόλις τώρα βγάλαμε από το χώμα? Υπήρχε ο φόβος ότι αν δεν πρόσεχαν
το σώμα, τότε θα μπορούσε να γίνει κομμάτια. Τότε ο Σλίμαν τηλεγραφεί στο ναύπλιο ζητώντας έναν ζωγράφο για να γίνει πρώτα μία ελαιογραφία. Είναι αυτή που βλέπετε τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, στις οθόνες σας. Ο ίδιος πάλι επισημαίνει, ο Σλίμαν: έτσι είμαι σε θέση να δώσω μια πιστή περιγραφή του σώματος όπως φαινόταν μετά την απομάκρυνση όλων των χρυσών κοσμημάτων που το κάλυπταν. Είναι εντυπωσιακό ότι την βορύχη δεν μπόρεσαν να τα ανακαλύψουν, έτσι. Εντυπωσιακό. Τελικά έτσι ακριβώς γίνεται. Ο ζωγράφος, που ποτέ δυστυχώς δεν μάθαμε το όνομά του, δεν ξέρουμε ποιος ήταν, αφού δεν διεσώθη, ζωγραφίζει την μούμια του νεκρού βασιλιά, η οποία απετέλεσε και το πρότυπο της ξυλογραφίας που δημοσιεύτηκε στο Λεύκομα των Μυκηνών του Σλίμαν. Έχει γίνει πάνω σε σκληρό χαρτόνι, δηλαδή ξέρουμε και ακριβώς πώς έγινε. Πώς έγινε. Έχει γίνει πάνω σε σκληρό χαρτόνι με μήκος 58,5 εκατοστά και πλάτος 38,2 εκατοστά και απεικονίζει το νεκρό σε βαθύς καστανούς τόνους πάνω σε ανοιχτότερο καστανοκίτρινο βάθος. Υπάρχει και μία άλλη φωτογραφία. Ο Σλίμαν, συνεχίζουμε, δεν επαναπαύεται. Τώρα θέλει να σώσει αν μπορέσει και την μούμια από την ενδεχόμενη καταστροφή. Όπως ο ίδιος διηγείται, αφού το σώμα έμεινε εκτεθειμένο για 2 ημέρες, ένας φαρμακοποιός από το Άργος που ονομαζόταν Σπυρίδων Νικολάου το στερεοποίησε χύνοντας πάνω του ινόπνευμα, μέσα στο οποίο είχε διαλύσει ένα είδος φυσικής κόλας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν διεσώθη η σωρός του ανθρώπου που ο Σλίμαν ταύτισε εσφαλμένα, νομίζω, με τον Αγαμέμνονα. Εσφαλμένα, τι λέτε, θα το δούμε σε λίγο. Τώρα, πού βρίσκεται σήμερα η μούμια? Είναι η συνέχεια του άρθρου. Πριν περάσω να δούμε μάλλον τι έχει γίνει τελικά με τη μούμια, με τα οστά και με όλα αυτά τα ευρήματα, γιατί είναι άκρος εντυπωσιακά. Πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο να μείνετε μαζί μου, είναι άκρος εντυπωσιακά και θα δείτε ότι τα σχόλια που έκανα πριν από λίγο δεν τα έκανα τυχαία. Πάμε να δούμε. Αρχίζουν λοιπόν τα ερωτηματικά. Εδώ μας βοηθάει και πάλι ο ανασκαφέας, ο οποίος σε υποσημείωσή του, ο Σλίμαν, από το Λεύκομα για τις Μυκήνες, αναγνωρίζει την συμβολή της Αρχαιολογικής Εταιρείας των Αθηνών στο έργο της διάσωσης και την ευχαριστεί επειδή ανέλαβε όλη την εργασία και τα έξοδα της στερεοποίησης του σώματος, της απομάκρυνσης από τον τάφο και της μεταφοράς του στην Αθήνα. Θέλω να πω κάτι. Δηλαδή, από το 1870 φεύγα, άντε πες βαριά 1880, 85, 90. Μιλάμε για πριν από 130 με 140 χρόνια. Ρε εσείς, αυτή η μούμια, αυτό το σπάνιο έβριμα μπόρεσε και επιβίωσε μικρασιατική καταστροφή, 2 παγκόσμιους πολέμους, 1 εμφύλιο και τελικά πού βρίσκεται? Θα δούμε σε λίγο. Γνωρίζουμε ότι το σώμα μεταφέρθηκε στην Αθήνα, αφού δεν μπορεί να υπάρξει πιο σίγουρη πηγή γι' αυτό από τον ίδιο τον Σλίμαν. Και έρχεται εδώ μια έκδοση του Υπουργείου Πολιτισμού της Ελλάδας και του Υπουργείου Πολιτισμού της Γερμανικής Λαοκρατικής Δημοκρατίας το 1990 να ξεκαθαρίσει ακόμα περισσότερο το μυστήριο. Εν τω μεταξύ,
ξέρω μέχρι και το 1997 που ήταν το ίδιο ακριβώς, γράφουν και τα ελληνικά τα hoaxes από όπου πήρα και την πληροφορία. 1997. Εδώ είμαστε στο 1990. Αναφέρονται στη σελίδα 119 του αφιερώματος με τίτλο «Τρία Μικίνες Τύρινς ορχομενός» τα εξής. Στην συνέχεια το σώμα αφαιρέθηκε με αρκετή δυσκολία και μεταφέρθηκε στην Αθήνα. Σώζεται ακόμα και φυλάσσεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Πούντο. Λοιπόν, και ρωτάει ο κύριος Μπεξής, εάν το 1990 εφυλάσσεται το σώμα στο μουσείο, δεν θα πρέπει να φυλάσσεται ως και σήμερα? Και φυσικά ζητάει να αποδοθούν ευθύνες για την κακή φύλαξη αυτής της μούμιας. Εν πάση περιπτώσει, ό,τι και να ήταν αυτό που είχε βρεθεί, θα έπρεπε να υπάρχει και να είναι διαθέσιμο προς κοινή θέα όλων των Ελλήνων. Τώρα, πάμε να δούμε τι παίζει εν τέλει με αυτήν την μούμια. Ανήκει σε άντρα, ανήκει σε γυναίκα? Πάμε στα ελληνικά hoaxes, τα οποία θα μας βοηθήσουν να κάνουμε την αποκρυπτογράφηση αυτού του τεράστιου μυστηρίου. 36 και 40. Πάμε, παιδιά. Λένε λοιπόν τα hoaxes με τον Σπύρο Αυγερινόπουλο που υπογράφει το άρθρο ως αρθογράφος ερευνητής. Γνωρίζουμε ότι τον 19ο αιώνα, εγώ θα βοηθάω στην ανάλυση, παιδιά, δεν υπήρχαν τεχνικές υψηλής ακρίβειας και μελέτης έτσι ώστε να χρονολογηθεί μια μούμια ή ένας σκελετός με ακρίβεια. Το λέει αυτό επειδή ο Σλίμαν έλεγε ότι ο νεκρός πρέπει να ήταν άντρας και λογικά να είχε ηλικία 35 ετών. Ήταν συμπέρασμα αυτό που είχαν βγάλει κάποιοι γιατροί που πήγαν στο σημείο. Εδώ σήμερα με την προηγμένη τεχνολογία οι αρχαιολόγοι αδυνατούν να πούν με ακρίβεια εάν ένας σκελετός ανήκε σε ένα άτομο 20, 30 ή 40 ετών. Όπα. Εδώ θα προσθέσω εγώ το δικό μου λιθαράκι. Θα ήθελα να πω ότι η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ και ίσως να μην μπορεί να μας πει ακριβώς αν κάποιος νεκρός ήταν 22, 25, 26 ετών, αλλά νομίζω ότι κατά προσέγγιση μπορούμε να πούμε αν ήταν 20, 30, 40 ή 50. Νομίζω ότι πλέον οι τεχνικές έχουν αναβαθμιστεί σε πάρα πολύ μεγάλο επίπεδο. Έτσι. Προχωράμε όμως με το μυστήριο. Ρωτάει λοιπόν ο Σπύρος πώς γίνεται οι γιατροί του 19ου αιώνα, και σε αυτό συμφωνώ απόλυτα, με ακρίβεια να είπαν ότι λόγω της οδοντοστοιχείας ο άνδρας αυτός ήταν ακριβώς 35 χρονών. Και εγώ συμφωνώ μαζί του, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τέλεια οδοντοστοιχεία από τα 20 μέχρι και τα 80 και υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που στα 35 είναι για μασέλα. Έτσι. Λογικό. Δεν είναι λογικό? Αν κάνω λάθος μου το γράφετε μετά από κάτω στα σχόλια. Προχωράμε. Εκτός αυτού, ο Αγαμέμνονας, να δούμε δηλαδή αν μπορούσε να ανήκει η μούμια στον Αγαμέμνονα. Αν μπορούσε να ανήκει στον Αγαμέμνονα. Και εκτός αυτού, λέει ο Σπύρος, ο Αγαμέμνονας ήταν όντως 35 χρονών όταν πέθανε? Μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Δηλαδή, πώς συμπέρανε ο Σλίμαν ότι ο νεκρός είναι 35 ετών ή ότι ο Αγαμέμνονας πέθανε σε αυτήν την ηλικία? Εγώ προσωπικά, με όλη την ταλαιπωρία που πέρασε στο Ήλιον, στην Τρία, ο Αγαμέμνονας, με την πείρα, με τον πόλεμο, 10 χρόνια μάχες εκεί με τους Τρόες, δεν νομίζω να ήταν 35 χρονών και θα το υποστηρίξει και σε λίγο ο Σπύρος, ας δούμε πώς. Όπως γνωρίζουμε, ο Αγαμέμνονας είχε πολεμήσει στην Τρία 10 χρόνια. Σωστό. Εάν το πτώμα του ήταν αυτό της υποτιθέμενης μούμιας, τότε ο Αγαμέμνονας θα έπρεπε να είχε αναλάβει την εξουσία των Μικηνών σε ηλικία μόλις των 25 χρόνων.
Το πιστεύετε? Εγώ το αμφισβητώ. Πάρα πολύ νέος για να αναλάβει κάποιος την εξουσία. Ας πούμε όμως ότι ήταν και έτσι. Ο Αγαμέμνονας δεν ανέλαβε την εξουσία αμέσως πριν τον Τροικό Πόλεμο, αλλά είχε προφανώς μεσολαβήσει ένα χρονικό διάστημα, το οποίο λόγω της μυθολογίας και έλλειψης ιστορικών στοιχείων δεν γνωρίζουμε. Παρόλα αυτά, έτσι, παρόλα αυτά, ας υποθέσουμε πως αυτός ο χρόνος ήταν από 1 έως 5 χρόνια, συν τους μήνες, συν τις μέρες που έζησε αφού γύρισε, όλα αυτά. Ξέρω είναι κουραστικό, αλλά κάνει ανάλυση για να δούμε τι λογική υπήρχε από πίσω να είναι η μούμια του Αγαμέμνονα. Όλα αυτά, εκτός των 10 χρόνων του πολέμου της Τρίας, δεν μας δίνουν άλλα 4 με 5 χρόνια παραμονής στην εξουσία. Μας δίνουν. Αυτό σημαίνει δηλαδή πως ο Αγαμέμνονας, έτσι, θα πρέπει να ανέλαβε την εξουσία σε ηλικία μόλις 19 ετών, να ξεκίνησε την εκστρατεία στα 23-24 για την Τρία και να δολοφονήθηκε στα 35 του. Αμφιβάλλω εάν ιστορικά τουλάχιστον στέκει κάτι τέτοιο, δηλαδή ένας νέος 23 χρονών να αναλαμβάνει μια ολόκληρη εκστρατεία κατά την ύστερη εποχή του Χαλκού, και σε αυτό το σημείο συμφωνώ απόλυτα με τον Σπύρο. Γιατί δεν μπορεί ένας στόλος αποτελούμενος από πόσα χίλια πλοία των Αχαιών να είχε έναν βασιλιά ο οποίος ήταν μόλις πόσο, 19, 23, 20, 24, 25 χρόνων, έτσι, αποκλείεται. Δηλαδή 19 μέχρι 25 είναι πάρα πολύ νέος. Επίσης νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και ένα, σε εισαγωγικά, ψυχογράφημα χρησιμοποιώντας πληροφορίες από τον Όμηρο, έτσι. Προσωπική μου γνώμη είναι αυτή, προσωπική μου γνώμη είναι. Όσοι διαφωνείτε μου το γράφετε κάτω στα σχόλια. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε ένα ψυχογράφημα οριμότητας και εκφοράς λόγου του Αγαμέμνονα και να συμπεράνουμε τι? Ότι αποκλείεται έτσι όπως μιλούσε ο Αγαμέμνονας και σαν αρχηγέτης του στόλου των Ελλήνων να ήταν ένα πιτσιρίκι 23-24 χρονών και να κάνει κουμάντο τους Μυρμιδόνες, τον Αχιλλέα, τον Οδυσσέα, τον Παλαμίδη και όλους τους υπόλοιπους. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όταν λοιπόν το παρατήρησα αυτό, λέει ο Σπύρος, έσπευσα να δω εάν η φωτογραφία είχε κάποια σχέση με τις Μικίνες και τον Σλίμαν. Ψάχνοντας στα αγγλικά βρήκα πιο light εκδόσεις αυτής της ιστορίας με την συγκεκριμένη ελαιογραφία που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, καθαρότερη και με χρώμα. Να δω λίγο αν θα μπορούσα να σας την δείξω αυτήν. Είναι άλλη μία, συγγνώμη, να δω, νάτι, ωραία, τέλεια. Ο Σπύρος εννοεί αυτήν τη φωτογραφία, εντάξει, η οποία όπως βλέπετε είναι λίγο διαφορετική από αυτήν που απεικονίζεται βασικά δεξιά από την οθόνη σας. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Προς έκπληξή μου βρήκα ότι η ελαιογραφία της μούμιας ήταν αυθεντική. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό, τεράστια. Η ελαιογραφία είναι αυθεντική. Αυτό δείχνει ότι ο Σλίμαν δεν έλεγε ψέματα, οπότε έχουμε ένα σοκ. Μιλάμε με μια βάση δεδομένων που βασίζεται στην αλήθεια. Πάμε. Προς έκπληξή μου βρήκα λοιπόν ότι η ελαιογραφία της μούμιας ήταν αυθεντική, καθώς και η Λένα Παπάζογλου Μανιαδάκη, αρχαιολόγος με ειδίκευση στην προϊστορική αρχαιολογία, αποδέχεται την ύπαρξή της. Εντάξει. Διαβάζοντας λοιπόν μια σχετική έρευνα της κυρίας Μανιαδάκη Λένας Παπάζογλου, αλλά και από άλλες αρχαιολογικές πηγές, έφτασα στις εξής πληροφορίες, οι οποίες πιστέψτε με ότι είναι απίστευτες και αξίζουν συγχαρητήρια στον Σπύρο. Μπράβο του που τις συνέλεξε αυτές τις πληροφορίες και θα τις αναλύσουμε τώρα. Σύμφωνα με το ημερολόγιο του, ο Σλίμαν, όταν έκανε ανασκαφές στους θολωτούς τάφους στις Μικίνες, βρήκε ένα μουμιοποιημένο πτώμα ενός νεαρού άνδρα, όπως έλεγε, θυμάστε, χωρίς μαλλιά, με πολύ καλά διατηρημένο δέρμα και ούτω καθεξής, 32 δόντια, αυτά που σας είχα πει προηγουμένως. Έτσι, με την ελαιογραφία
και με όλα αυτά. Έστειλε τον ζωγράφο και ούτω καθεξής. Τώρα, όπως σας έλεγα πιο πριν, ο Σλίμαν είχε την τρέλα και τον πόθο να βρει τις Μικίνες, να βρει τον Αγαμέμνονα, έτσι, και όταν αντίκρισε τη μάσκα ήταν λογικό να πει αυτός είναι, τον βρήκα, είναι ο Αγαμέμνων. Είναι όμως έτσι. Πάμε παρακάτω. Η αλήθεια όμως είναι, σύμφωνα με σύγχρονες μελέτες, όπως σας ανέφερα στην αρχή του βίντεο, ότι η μάσκα ανήκε σε ένα ηγετικό πρόσωπο το οποίο έζησε 3 αιώνες πριν από τον Αγαμέμνονα. Οπότε παίρνω επιβεβαίωση για αυτό που σας έλεγα και από τον Σπύρο από τα ελληνικά hoaxes, ότι ο νεκρός είναι άλλος. Η μάσκα ανήκει σε άλλον. Βέβαια, όλα μπορούν να συμβαίνουν. Θα μπορούσε ενδεχομένως η μάσκα να είναι του Αγαμέμνονα, αλλά όχι ο νεκρός. Θα μπορούσε. Εννοείται. Πάμε κάτω. Από τότε που έδρασε, υποτίθεται, ο Αγαμέμνονας, λοιπόν, είναι 3 αιώνες πριν η μάσκα. 1550 με 1500 π.Χ. Κανείς δεν αμφισβητεί τα όσα προσέφερε ο Ερίκο Σλίμαν στην ελληνική και παγκόσμια αρχαιολογία, αλλά είναι εμφανές πως πολλές φορές παρασυρώταν από τα συναισθήματά του και έβγαζε γρήγορα συμπεράσματα. Συμφωνώ με τον Σπύρο στο σημείο αυτό, αλλά να πούμε κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μιλάμε για μια εποχή ενθουσιασμού, για μια εποχή που δεν υπήρχαν σύγχρονα μέσα για να μπορέσει να κάνει κάποια ταυτοποίηση. Εμείς σήμερα το 2023 και δυσκολευόμαστε να βγάλουμε άκρη, οπότε ας μην τον κρίνουμε τόσο αυστηρά τον κύριο Σλίμαν. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Σύμφωνα με την έρευνα της κυρίας Λένας Παπάζογλου Μανιαδάκη, η μούμια αναφέρεται με μεγάλη επιφυλακτικότητα και διαρκώς με εισαγωγικά. Η ιστορία της μούμιας είναι ιδιαίτερα αμφιλεγόμενη και οι περιπτώσεις είναι 2. Όπως αναφέρει ο ίδιος ο Σλίμαν, όταν ανακάλυψαν τη μούμια, κανείς δεν ήξερε πώς να τη διατηρήσει ανέπαφη. Για αυτόν τον λόγο απευθύνθηκε στον ζωγράφο για την ελαιογραφία και στον φαρμακοποιό για να την συντηρήσει. Τώρα, θυμάστε που είπαμε ότι μεταφέρθηκε στην Αθήνα, στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο? Μπράβο. Τοποθέτησαν λοιπόν τη μούμια μέσα σε μια γύψινη θήκη προκειμένου να διατηρηθεί. Και σας έλεγα πιο πριν, θυμάστε, ότι αυτές οι πληροφορίες που είχε ο Μπεξής ήταν μέχρι το 1990. Πάμε λοιπόν τώρα στο 1997, όταν ανοίχτηκε η θήκη για να μελετηθούν. Παρένθεση. Από ποιον? Από ποιον? Αυτός που τα μελέτησε τα ξανάβαλε στη θέση τους και μετά ως διαμαγείας χαθήκαν? Ερώτηση του θετικού είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Επαναλαμβάνω, το 1997, όταν ανοίχτηκε η θήκη για να μελετηθούν τα λείψανα και οι οστεολόγοι δεν παρατήρησαν τίποτα από τις ζωηρές περιγραφές του Σλίμαν. Αντί για 32 δόντια εμφανίστηκαν μόνο 5. Μη με ρωτήσετε πώς συμβαίνει. Τα υπόλοιπα τα έκαναν εξαγωγή κάποιοι προγενέστεροι για να κάνουν με τη σειρά τους και αυτοί διάφορες χρονολογήσεις? Δεν ξέρω. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αντί για 32 λοιπόν βρέθηκαν 5, εκ των οποίων 2 χρησιμοποιήθηκαν στην ανάλυση. Έγινε ανάλυση της ισοτοπικής αναλογίας του στροντίου και ήταν ανάμεσα στα δείγματα που χαρακτηρίστηκαν. Πάρτε ανάσες, γιατί θα υπάρξουν μικροεγκεφαλικά. Χαρακτηρίστηκαν ως μη αυτόχθονα. Μη αυτόχθονα. Προσέξτε.
Ωραία. Έχουμε λοιπόν ευρήματα που δείχνουν ότι έχουμε να κάνουμε με έναν νεκρό ο οποίος δεν είναι αυτόχθον. Και από πού είναι? Αυτό πάει πίσω σε αυτά που σας έλεγα εγώ πριν από λίγο. Έτσι. Αιγύπτιους, Μάγιας, Ίνκας, δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι από πού ήταν. Και βλέπω ότι και εδώ πέρα δεν έχουμε κάτι παραπάνω. Έτσι. Ποιος έκανε αυτήν την ανάλυση της ισοτοπικής αναλογίας του στροντίου? Πού? Σε ποιο πανεπιστήμιο? Ποιο είναι το όνομά του? Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Και τι απέγιναν μετά αυτά? Και όταν λέμε τα ευρήματα, και όταν λέμε μη αυτόχθονας, τι σημαίνει μη αυτόχθονας? Μη αυτόχθονας μπορεί να είναι και ένας Σκύθης και ένας Πέρσης και ένας Αιγύπτιος. Μη αυτόχθονες μπορούν πολλοί να είναι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το ότι μετά από το 1997 δεν έχουμε τίποτα, κάτι μπορεί να σημαίνει. Έτσι δεν είναι? Θα ήθελα πάρα πολύ αν μπορούν κάποιοι να κάνουν έρευνα, δημοσιογράφοι, έτσι, ακόμα και αρθογράφοι, μελετητές που θα δουν το βίντεο αυτό, να δουν πιο πολύ έτσι χάρη απορίας, αδερφέ. Είχαμε αυτά τα δείγματα μέχρι και το 1997. Οκ, δεκτό. Μετά, πού πήγαν όλα αυτά τα δείγματα? Τι απέγιναν? Ποιος ήταν αρμόδιος για όλα αυτά? Δεν έχει όνομα? Πάμε. Το διαφορετικό χρώμα στο σμάλτο και το επίπεδο της φθοράς μάλιστα υπονοεί πως ανήκουν σε δύο διαφορετικά άτομα εγκεφαλικά. Δύο άτομα. Οι νεκροί είναι δύο. Γιατί θυμόσαστε στην αρχή που έλεγε ο κύριος Μπεξής, βρεθήκανε νομίζω 19 νεκροί. 19 νεκροί. 9 άντρες, θυμάμαι, 8 γυναίκες και 2 παιδιά. Κάπως έτσι ήταν νομίζω η αναλογία. Οπότε και κάτι ακόμα. Εκείνοι οι σκελετοί 9, 8 και 2 τι απέγιναν? Και εκείνοι έβγαλαν φτερά. Αν τους είχαμε σήμερα αυτούς τους σκελετούς, θα μπορούσαμε να συμπεράνουμε πολλά πράγματα. Αν είναι αυτόχθονες, αν είναι γηγενείς, πολύ πιθανόν αν είναι πελασγοί, τι DNA είχαν τέλος πάντων. Αν είναι Μινωίτες, αν είναι Αιγύπτιοι, θα μπορούσαμε. Αυτήν την δυνατότητα την δίνει πλέον η τεχνολογία. Ξέρει ο κύριος Τριανταφυλλίδης, ξέρουν οι επαΐοντες, γνωρίζουν. Θα μπορούσε λοιπόν να την πάρει το απειθήτα ο Τριανταφυλλίδης και να μας πει, παιδιά, αυτοί οι 19 νεκροί που βρέθηκαν εδώ είναι αυτοί. Μπαμ. Και χτυπιέται και για κάτι μαζί μου η Κωνσταντίνα. Έλατε, που δημοσιεύτηκαν τα αποτελέσματα, μου γράφει. Είχαν μελετήσει μούμιες αυτοχθόνων. Η υπόλοιπη μούμια που βρίσκεται? 2 στο σώμα του ενός. Ναι, γιατί είναι 2 οι μούμιες. Πολύ πιθανόν να είχαν συντηρηθεί κι άλλες. Έτσι. Και ο Σύσυφος τώρα μου γράφει ένα πολύ ωραίο σχόλιο. Σε ιδιωτικές συλλογές αρχικαπηλείας τα κατέληξαν. Ναι, είναι πάρα πολύ πιθανόν. Είναι πάρα πολύ πιθανόν, Σύσυφε. Πάρα πολύ πιθανόν. Καθόλου να μην απορείς. Και αυτό στην Ελλάδα που δεν υπάρχουν τιμωρίες, εσείς, τιμωρίες, θα έπρεπε κανονικά να υπήρχαν πολύ βαριές τιμωρίες για αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ τρελαίνομαι. 19 νεκροί. Μέχρι το 90 υπάρχει η μούμια, η περίφημη του Αγαμέμνονα. Οι υπόλοιπες που πήγανε? Κι ας είναι σκελετοί, ας μην είναι μούμιες, δεν μας ενδιαφέρει. Οκ, θα ξέραμε όμως το γενετικό τους υλικό, προσέξτε. Θα ξέραμε το γενετικό τους υλικό και θα ξέραμε, είναι πελασγοί? Τι είναι? Είναι μηνύες? Γιατί οι μηνύες
ήξεραν να χτίζουν δυνατές κατασκευές πριν τους Μικηναίους, έτσι. Δυστυχώς αυτή η γνώση δεν θα είναι ποτέ διαθέσιμη για εμάς. Λοιπόν, πάμε λοιπόν παρακάτω. Σας έλεγα ότι όλα αυτά τα δείγματα βρέθηκαν και χαρακτηρίστηκαν ως μη αυτόχθονα. Έτσι λέγαμε και για το Σμάλτο και το καθεξής. Ένα τουλάχιστον από αυτά τα άτομα θα πρέπει να εκπροσωπεί τον νεκρό φι, όπως λέμε Φινέας, όπως λέμε Φόνος. Ένα τουλάχιστον από αυτά θα πρέπει να εκπροσωπεί τον νεκρό φι, τον νεκρό ποιον? Τη μούμια που λέει ο Σλίμαν. Ακόμα, στην γύψινη θήκη βρέθηκε ένα θραύσμα του ισχυακού οστού της λεκάνης που μάλλον ανήκει σε, ήρθε η ώρα να καταπιούμε, σε γυναίκα. Γι' αυτό σας είχα προετοιμάσει και σας είπα θα μπορούσε να είναι κάποια βασιλοπούλα της Αιγύπτου η οποία παντρεύτηκε για να μην γίνει κάποιος πόλεμος κάποιον Μικηναίο βασιλιά. Γιατί τι συνέβαινε εκείνη την εποχή, το ξέρετε όλοι φαντάζομαι, αγαπούσε ο βασιλιάς το γιο του, αγαπούσε ο Έλληνας, ο Πελασγός, ο Μικηναίος, ο Μηνίας, αγαπούσε και ο Αιγύπτιος το δικό του παιδί και έλεγε οκ, παιδιά, προκειμένου να μην έχουμε πολέμους, εντάξει, σου δίνω εγώ το δικό μου το παιδί, στο παντρεύω, μου δίνεις εσύ το δικό σου εδώ, το κάνω γαμπρό η νύφη, το παντρεύω και είμαστε κομπλέ. Οπότε ορθά έπραξα πιστεύω και σας προετοίμασα, γιατί υπάρχει ένα θραύσμα ισχυακού οστού της λεκάνης που μάλλον ανήκει σε γυναίκα. Η μία από τις ομάδες των δοντιών δίνει στον νεκρό ηλικία περίπου 30 χρόνων και εδώ θα πούμε μπράβο αν ανήκει όντως στη μούμια, μπράβο που με το μάτι και μόνο οι γιατροί εκείνης της εποχής, μάλλον επειδή έβλεπαν πολλούς νεκρούς, εμπειρία, κατάφεραν να ψιλοκοζάρουν, να το πούμε έτσι, την ηλικία του νεκρού. Συνεπώς, αν τα δόντια ανήκουν στην κάτοχο του ισχυακού οστού, τότε αυτή πρέπει να ήταν 30 ετών όταν πέθανε. Δεν το λέω εγώ, προσέξτε, λέγαμε πριν ποιος έκανε, τι έκανε. Αναφέρει ο καθηγητής του Πανεπιστημίου των Ιωαννίνων στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας Ανδρέας Βλαχόπουλος. Κύριε Βλαχόπουλε, θα θέλαμε πάρα πολύ την άποψή σας και τη γνώμη σας σχετικά με το τι έχει απογίνει τελικά αυτή η λεγόμενη, σε εισαγωγικά, η μούμια. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μας πείτε, αν έχετε κάποια γνώση επί του θέματος, τι απέγινε. Και φυσικά αν είχατε λάβει μέρος και σε αυτές τις έρευνες που πραγματοποιήθηκαν εκείνη την εποχή. Λοιπόν, 30 χρονών λοιπόν ήταν περίπου αυτή η γυναίκα όταν πέθανε. Υπάρχει ωστόσο η περίπτωση η περίφημη σωρός να έχει τοποθετηθεί λανθασμένα αλλού μέσα. Προσέξτε, εγκεφαλικά, ο θετικός εγκεφαλικά, μην αγχώνεσαι Γιάννη, όλα θα πάνε καλά. Η περίφημη σωρός να έχει τοποθετηθεί λανθασμένα αλλού μέσα στις αποθήκες του ΕΑΜ, όπου ΕΑΜ, Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, όπως συνέβη στην περίπτωση του τάφου 6, ο τάφος της μούμιας ήταν ο τάφος Β ή αλλιώς Ε, με λίγα λόγια 5. Η μούμια βρέθηκε στον τάφο 5. Εντάξει, Β, το λατινικό, ή το ελληνικό το Ε. Όπως και να έχει, εάν ανάμεσα στα λείψανα εκπροσωπείται ο νεκρός Φι, όπως λέμε Φινέας, τότε υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα αυτός να είναι γυναίκα. Με την προϋπόθεση ότι δεν έχουν γίνει μπερδέματα στις κασέλες, δεν έχουν κάνει λάθη στις μεταφορές εκεί στο ΕΑΜ και δεν έχουν μπερδέψει τα μπουτια τους. Εν ολίγης, θεωρώ απαράδεκτο, αντιεπαγγελματικό εντελώς να έχει γίνει μια τέτοια χαοτική κατάσταση με ένα τόσο σπάνιο έβριμα. Δεν ξέρω τι έχει παίξει, δεν
μπορώ να κατηγορήσω φυσικά κανέναν για αυτό το πράγμα, αλλά αν έπρεπε να συντηρηθεί με έναν χ τρόπο και να βρίσκεται με έναν ψ τρόπο κάπου και δεν υπάρχει, τότε είμαστε όντως άξιοι της μοίρας μας. Πάμε παρακάτω. Δεύτερον, υπάρχει η περίπτωση ο Σλίμαν να διατύπωσε λανθασμένα την άποψη αυτή, καθώς όπως είπε και ο Σπύρος πιο πάνω, παρασύρθηκε. Έτσι, λέγεται λοιπόν πως η κατάσταση των οστών ήταν σε εξαιρετικά καλή κατάσταση, καθώς πολλές φορές στην ιστορία έχουν βρεθεί μουμιοποιημένα πτώματα χωρίς ταρίχευση, μιας και ο Σλίμαν δεν υπενήχθηκε ποτέ κάτι τέτοιο, απλά είπε πως το χρώμα του δέρματος ήταν σαν αυτό από τις μούμιες της Αιγύπτου. Όπα. Τι μας λέει τώρα εδώ? Ότι υπάρχει περίπτωση να μην είχε γίνει ταρίχευση και να έκανε απλά λάθος ο Σλίμαν. Με λίγα λόγια, οι κλιματολογικές συνθήκες και οι συνθήκες του τάφου να συντήρησαν το σώμα τόσο καλά ώστε να έμεινε σαν μούμια. Το πιστεύετε αυτό εσείς? Δεν ξέρω. Γιατί οι μούμιες έξω στο κρύο, στο περιβάλλον μπορούν να υπάρξουν. Τώρα, στις Μυκήνες, ζέστες, ένα σώρο κλιματολογικές συνθήκες, υγρασίες, δεν ξέρω και τι παίζει εκεί μέσα. Όλα αυτά δεν ξέρω κατά πόσον είχε γίνει ή δεν είχε γίνει ταρίχευση. Λοιπόν, και κάπου εδώ, έχοντας φτάσει περίπου την 1 ώρα και 2 λεπτά, νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος της σημερινής εκπομπής και ήρθε η ώρα να πούμε τα συμπεράσματά μας. Έτσι. Όπως βλέπετε, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα με σιγουριά. Τίποτα. Ένα. Δεύτερον, ο Σλίμαν είχε πει ξεκάθαρα ότι έτσι όπως το βλέπε, το θεωρούσε ταριχευμένο. Έτσι όπως το βλέπε. Εντάξει, το πτώμα το θεωρούσε ταριχευμένο. Και επίσης από την όψη και την εμφάνιση ότι το θεωρούσε πολύ κοντινό στις μούμιες που είχαν οι Αιγύπτιοι. Από το σμάλτο, από την εμφάνιση, έτσι. Πολύ πιθανό να είχε δει ο άνθρωπος και να είπε ότι αυτό και αυτό έπαιξε. Λοιπόν, τώρα, Αιγύπτια βασιλοπούλα, η οποία παντρεύτηκε έναν Έλληνα Μικηναίο, παίζει. Μην ξεχνάτε όμως αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, ότι τα κτίσματα των Ίνκας και των Μάγιας, η αρχιτεκτονική τους, η μυθολογία τους, μπορεί να μην είναι ακριβώς ίδια με τη δικιά μας, αλλά μοιάζει σε πάρα πολλά σημεία. Έτσι. Η ταρίχευση, η μουμιοποίηση, τα μεγαλειθικά μνημεία και συν της άλλης τα ταξίδια που είχαν γίνει χιλιάδες χρόνια πριν από τους Έλληνες στην Αμερική, οι Μινωίτες, έτσι, και όχι μόνο, μπορεί μαζί με τους Μινωίτες να είχαν πάει αργότερα και οι Μικηναίοι. Έτσι. Δεν αποκλείεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όλα αυτά μας βάζουν σε σκέψεις το τι ακριβώς μπορεί να παίχτηκε εκείνη την περίοδο. Τώρα, θα ήθελα εννοείται να ακούσω τη γνώμη σας όταν τελειώσει το βίντεο, να μου γράψετε στα σχόλια. Ξέρω ότι ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο βίντεο, είναι δύσκολο να πιάσεις ένα κομμάτι και να σχολιάσεις απλά. Για μένα ο πιο καλός τρόπος για να σχολιάσετε είναι να το πάρετε από την αρχή, να το παρακολουθήσετε και να σχολιάζετε κομμάτι πάνω σε αυτά τα οποία αναφέρω. Ξέρω ότι είναι πάρα πολλά, αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ η γνώμη σας. Τώρα, τι θα ήθελα να παρακολουθήσετε μόλις τελειώσει η εκπομπή για όσους είστε πρώτη φορά στο κανάλι? Φυσικά αυτό το βίντεο, το οποίο πιστέψτε με συνδέεται με αυτό που κάναμε σήμερα, το χαμένο ελληνικό βασίλειο του Δία στη Βενεζουέλα. Επίσης σπάνιο ελληνικό έβριμα στο Τατζικιστάν, το οποίο το έχουν δει μέχρι στιγμής πάνω από 60.000 άτομα, καταπληκτικό βίντεο. Και τα ταξίδια των αρχαίων Ελλήνων στην Αμερική, ένα βίντεο που έκανα με περίσσια υπερηφάνεια, μου άρεσε
πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος ότι και εσάς θα σας αρέσει. Είναι πάνω από μια μισή ώρα νομίζω η εκπομπή και έχω πιάσει και έχω σταχυολογήσει ό,τι υπάρχει από έρευνα που έγινε πάνω στα ταξίδια των Ελλήνων στην Αμερική και όσοι θέλετε φυσικά μπορείτε να τα παρακολουθήσετε. Εναλλακτικά χτυπάτε hashtag θετική ντοπαμίνη που είναι δίπλα στον τίτλο με τα μπλε γράμματα για να δείτε όλα μου τα βίντεο. Τι άλλο έμεινε να πω? Like αν το βίντεο παιδιά σας άρεσε και φυσικά μπορείτε ελεύθερα να το κοινοποιήσετε σε όποιον θέλετε. Αυτά από μένα, περιμένω την ανταπόκριση σας και την απάντηση σας στα σχόλια. Σας εύχομαι όλους ένα καλό βράδυ και ήταν και πάλι τιμή μου που έκανα ένα βίντεο για την αρχαία Ελλάδα. Εύχομαι καληνύχτα και να είσαστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας, όπως πάντα. Να είστε καλά.